Ποιος θα μας κάνει τρελά? Πάρη. Μάιρα. Πάρη. Πού είσαι, Πάρη? Έλα. Το Πάρη. Τη Μάιρα. Τι είναι, Παρουλίνο? Αγκαλιές. Αγκαλιές, Πάρη. Τι θέλεις? Παρουλίνο. Δεν θα πάμε μέσα? Πάμε μέσα. Έλα. Δώσε ένα φιλάκι. Δώσε ένα χεράκι. Αγάπη. Μάιρα. Δείξε μας λίγο ενδιαφέρον. Λίγο, όχι πολύ, λίγο. Λίγο δείξε μας, λίγο. Κορίτσι μου. Θα τη φας την κουτουλιά. Αγάπη. Δώσε φιλάκι. Αγάπη μου, Γιουλιπιά. Τι είναι, κορίτσι μου? Κάνε μας λίγα ναζιά. Κάνε μας ναζάκια να σε δει ειρηνή. Τι ματάρες είναι αυτές. Πού είναι ο Πάρης? Πού, Πάρη? Έλα, ανέβα πάνω να σε δω. Έλα εδώ να σε δω. Πού είσαι? Τι θέλεις? Τι για πες μας? Τι θέλεις? Παρουλίνο. Τι είναι, παιδί μου? Τι είναι, άντρα της ζωής μου? Ξωτικό μου? Λελούδι μου? Η Μάιρα. Τι κάνει η Μάιρα? Πού είσαι? Πάρη. Κάτσε μια μη φωνάζεις. Εντάξει. Μη φωνάζεις. Εντάξει. Οκ. Φιλάκια.